Καλησπέρα σας, ημέρα Πανελληνίων και σήμερα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας στο YouTube. Είμαι η Ρούλα Μακρύ από τον πρότυπο εκπαιδευτικό οργανισμό Ρούλα Μακρύ. Έτοιμη να σας δώσω τις απαντήσεις των σημερινών Πανελληνίων στο μάθημα της ιστορίας. Θέμα Α1, να δώσετε το περιεχόμενο των ακόλουθων ιστορικών όρων. Α. Μακεδονική Επιτροπή. Β. Συμφωνία Μουρνιών Κιδωνίας. Και Γ. Σκορίες. Α. Τον Ιανουάριο του 1878 ιδρύθηκε στην Αθήνα η Μακεδονική Επιτροπή με σκοπό την οργάνωση επανάστασης στη Μακεδονία. Πάλι οι Μακεδόνες πρόσφυγες της Νέας Πέλλας και άλλοι της Εύβοιας ανταποκρίθηκαν στις προσπάθειες της Επιτροπής να συγκεντρώσει στρατιωτική δύναμη. Η Επανάσταση ξέσπασε στον Όλυμπο, στα Πιέρια και τη Χαλκιδική και έληξε με ανακοχή μεταξύ των Ελλήνων επαναστατών και των Τούρκων. Πολλοί επαναστάτες πέρασαν για ασφάλεια στην ελεύθερη Ελλάδα. Λίγο αργότερα, μερικοί από αυτούς επέστρεψαν στις περιοχές τους. Β. Συμφωνία Μουρνιών Κιδωνίας. Οι διαπραγματεύσεις μεταξύ Βενιζέλου και μεγάλων δυνάμεων ήταν σκληρές και διήρκεσαν όλο το καλοκαίρι του 1905. Η τελική συμφωνία υπογράφηκε από τον Ελευθέριο Βενιζέλο στις 2 Νοεμβρίου του 1905 στο μοναστήρι των Μουρνιών Κιδωνίας. Εξασφαλίστηκε γενική αμνηστία και οι μεγάλες δυνάμεις δεσμεύτηκαν να επεξεργαστούν ένα χάρτη νέων παραχωρήσεων στον κρητικό λαό, αρνούμενες πάντως να επιτρέψουν την ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Σκορίες, το 1866 άρχισε στο Λαύριο της εργασίας της μια γαλλοϊταλική εταιρεία, Σερπιέρι Ρου, με στόχο την εξαγωγή μεταλλεύματος όχι μόνο από τα υπόγεια κοιτάσματα, αλλά και από τις σκορίες, τα υλικά δηλαδή που είχαν συσσωρευθεί εκεί κατά τη διάρκεια των αιώνων εκμετάλλευσης των ορυχείων κατά την αρχαιότητα. Η τεχνολογία της εποχής επέτρεπε την απόσπαση μεταλλεύματος από αυτά τα κατάλοιπα. Πάω στο θέμα Α2. Σωστό λάθος, το Α λάθος, το Β λάθος, το Γ λάθος, το Δ λάθος και το Ε σωστό. Β1. Ποιοι παράγοντες διαμόρφωσαν τη θετική οικονομική πορεία της Ελλάδας στην περίοδο του Μεσοπολέμου? Η Ελλάδα του Μεσοπολέμου, 1919-1939, παρά το κόστος της Μικρασιατικής Συμφοράς, είχε αποκτήσει μια σειρά από πλεονεκτήματα που επέτρεπαν τη θετική οικονομική της πορεία. Σε αντίθεση με πολλά γειτονικά της κράτη, είχε ομογενοποιηθεί εθνικά, καθώς οι μειονότητες αντιπροσώπευαν πλέον λιγότερο του 7% του συνολικού πληθυσμού. Είχε ολοκληρώσει την αγροτική της μεταρρύθμιση και είχε προωθήσει την αστικοποίησή της. Το 1/3 του πληθυσμού ζούσε πλέον σε μεγάλα αστικά κέντρα. Ταυτόχρονα, κάτω από το βάρος των πιέσεων, είχε βελτιώσει τις υποδομές της και είχε υιοθετήσει πολλές και διάφορες αναπτυξιακές πολιτικές. Με λίγα λόγια, είχε λύσει πολλά από τα προβλήματα που εξακολούθησαν για πολύ καιρό να ταλανίζουν τα υπόλοιπα βαλκανικά κράτη. Τέλος, θα μπορούσαμε να προσθέσουμε στα θετικά τη συγκέντρωση των Ελλήνων στο πλαίσιο του εθνικού τους κράτους και την εξάλειψη του ελληνικού κοσμοπολιτισμού που συχνά υπήρξε αιτία για να αντιμετωπίζεται η Ελλάδα ως ένα δευτερεύον πεδίο ανάπτυξης οικονομικών δραστηριοτήτων. Η ανάπτυξη της Ελλάδας ενδιέφερε πλέον όλους τους Έλληνες. Οι πρόσφυγες είχαν φέρει μαζί τους τις γνώσεις, τον πολιτισμό τους και μια ισχυρή διάθεση για εργασία. Πέρα από τις επιτυχείς ή ανεπιτυχείς προσπάθειες των αρχών για αποκατάσταση των ξεριζωμένων, θεμέλιο της όλης προσπάθειας ήταν η διάθεση των ανθρώπων να εργαστούν σκληρά για να ξαναδημιουργήσουν αυτά που έχασαν μέσα στην καταστροφή. Για την επίσημη έναρξη της νέας περίοδου της πολιτικής ζωής στην Κρήτη, σχηματίστηκε προσωρινή διακομματική κυβέρνηση. Η ελληνική κυβέρνηση, για να μην προκαλέσει διεθνείς περιπλοκές με την αντίδραση της Τουρκίας, απέφυγε να αναγνωρίσει επίσημα την Ένωση και περιορίστηκε σε παρασκηνιακές οδηγίες στη νέα προσωρινή κυβέρνηση της Κρήτης. Παρά τις έντονες διαμαρτυρίες της Τουρκίας, οι μεγάλες δυνάμεις δεν αντέδρασαν δυναμικά και φάνηκαν να αποδέχονται σιωπηρά τις νέες εξελίξεις. Δεν προχώρησαν όμως σε καμία επίσημη ανέρεση του πολιτικού καθεστώτος όπως το είχαν υπογράψει το 1898. Όταν όμως υψώθηκε στο φρούριο του Φυρκά η ελληνική σημαία, οι μεγάλες δυνάμεις απέτησαν αμέσως την υποστολή της. Η κυβέρνηση της Κρήτης δεν υπάκουσε και παραιτήθηκε. Να πάμε λίγο στο θέμα Γ1. Συνδυάζοντας, λέει, τις ιστορικές σας γνώσεις και τις πληροφορίες από τα κείμενα που σας δίνονται, να αναφέρετε πρώτον πώς εξελίχθηκαν οι ελληνοτουρκικές σχέσεις
μετά την υπογραφή της Σύμβασης Ανταλλαγής Πληθυσμών και της Συνθήκης της Ειρήνης της Λοζάνης και ποιο ήταν το περιεχόμενο των ελληνοτουρκικών συμφωνιών που υπογράφτηκαν το 1930. Έχουμε ένα κείμενο Α σχετικό με τη μειονοτική πολιτική του Ελευθερίου Βενιζέλου και ένα κείμενο Β από τον καθηγητή μου στη Φιλοσοφική Σχολή, του κυρίου Βολόπουλου, η ελληνική εξωτερική πολιτική κατά την πενταετία 1940-1945 από τις εκδόσεις της Εστίας. Απάντηση στο Α. Μετά την υπογραφή της Σύμβασης Ανταλλαγής Πληθυσμών και της Συνθήκης Ειρήνης της Λοζάνης, οι σχέσεις της Ελλάδας με την Τουρκία δοκιμάζονταν κατά διαστήματα από εντάσεις. Ύστερα από διαπραγματεύσεις, τον Ιούνιο του 1925 υπογράφτηκε η Σύμβαση της Άγκυρας και το Δεκέμβριο του 1926 η Συμφωνία των Αθηνών. Το κείμενο Α επιβεβαιώνει τις πληροφορίες, καθώς επισημαίνεται ότι το Δεκέμβριο του 1926 υπεγράφει η Συμφωνία των Αθηνών με προτεργάτες τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών Περικλή Αργυρόπουλο και τον Τούρκο αντιπρόσωπο της Μεικτής Επιτροπής Σουκρού Σαράτσογλου. Σύμφωνα με όσα αναφέρονται στο παράθεμα, η Συμφωνία των Αθηνών είχε ως βασική επιδίωξη την αμοιβαία εξαγορά των μη ανταλλάξιμων κτημάτων και ακινήτων από τις δύο χώρες. Από αυτή τη συμφωνία εξαιρούνταν τα κτήματα των μουσουλμάνων που διέμεναν στη Δυτική Θράκη και τα αντίστοιχα των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Οι δύο χώρες θα εξαγόραζαν κτήματα ίσης αξίας για να τα αποδώσουν στους ανταλλαξίμους και τα δύο κράτη θα αντάλλασαν τα κτήματα από οποιαδήποτε προβλήματα, από οποιαδήποτε προβλήματα, ώστε να μπορούν στη συνέχεια να ανήκουν στους νέους ιδιοκτήτες. Αυτές ρύθμιζαν τα επίμαχα θέματα, όμως δεν εφαρμόστηκαν ποτέ. Τον Αύγουστο του 1928 το κόμμα των Φιλελευθέρων κέρδισε τις εκλογές και σχεδόν αμέσως η νέα κυβέρνηση ξεκίνησε διαπραγματεύσεις οι οποίες κράτησαν 2 χρόνια. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος επιθυμούσε την διευθέτηση οικονομικών διαφορών και την αναγνώριση του εδαφικού καθεστώτος μεταξύ των δύο χωρών. Όμως, σε κάθε προσπάθεια προσέγγισης με την Τουρκία, εμπόδιο στεκόταν η έντονα αρνητική στάση των προσφύγων. Πάμε στο Β. Στις 10 Ιουνίου 1930 υπογράφτηκε η Συμφωνία της Άγκυρας που αποτελούσε το οικονομικό σύμφωνο μεταξύ των δύο χωρών. Τα κυριότερα σημεία αυτού του συμφώνου ήταν τα εξής. Πρώτον, ρύθμισε το ζήτημα των Ελλήνων Ορθοδόξων της Κωνσταντινούπολης και των Μουσουλμάνων της Θράκης, καθώς και των Φυγάδων. Δεύτερον, όριζε ότι οι ανταλλάξιμες μουσουλμανικές περιουσίες στην Ελλάδα και οι ελληνικές περιουσίες αντίστοιχα απέναντι στην Τουρκία περιέρχονταν στην κυριότητα του ελληνικού και τουρκικού δημοσίου αντίστοιχα. Προέβλεπε αμοιβαία απόσβεση των οικονομικών υποχρεώσεων μεταξύ των δύο χωρών. Η συμφωνία ολοκληρώθηκε στις 30 Οκτωβρίου του ίδιου έτους με το Σύμφωνο Φιλίας, Ουδετερότητας και Διαιτησίας, το Πρωτόκολλο για τον Περιορισμό των Ναυτικών Εξοπλισμών και τη Σύμβαση Εμπορίου, Εγκατάστασης και Ναυτιλίας. Σύμφωνα με το κείμενο Β, εντός του Συμφώνου Φιλίας, Ουδετερότητας και Διαιτησίας, προβλεπόταν ότι τα δύο κράτη απαγορευόταν να συμμετέχουν σε οποιαδήποτε πολιτική ή οικονομική ένωση που θα είχε στόχο να πλήξει το άλλο συμβαλόμενο μέρος της συμφωνίας. Παράλληλα, υπήρχε συμφωνία για τη μείωση των ναυτικών εξοπλισμών, η οποία προέβλεπε ότι κάθε χώρα έπρεπε απαραίτητα να ενημερώνει την άλλη κάθε φορά που προέβαινε σε κάποια παραγγελία πολεμικού πλοίου και γενικότερα κάποιας ναυτικής μονάδας. Με αυτόν τον τρόπο θα ήταν δυνατόν να προληφθούν μελλοντικές αντιπαραθέσεις και να καλλιεργηθεί ένα φιλικό κλίμα με σκοπό τη γόνιμη ανταλλαγή ιδεών και θέσεων. Μέσω της Σύμβασης Εμπορίου επίσης, Εγκατάστασης και Ναυτιλίας, προβλεπόταν η δυνατότητα για την ανάπτυξη εμπορικών σχέσεων από τους πολίτες των δύο χωρών και η εγκατάσταση στο άλλο κράτος εφόσον το επιθυμούσαν. Με την τελευταία αυτή σύμβαση δόθηκε η δυνατότητα στους υπηκόους του κάθε ενός από τα δύο κράτη να ταξιδεύουν ή να εγκαθίστανται με κάποιους περιορισμούς στο έδαφος του άλλου κράτους. Πάμε λίγο και στο θέμα Δ1. Είναι η δεύτερη πηγή. Συνδυάζοντας τις ιστορικές γνώσεις και πληροφορίες από τα κείμενα που σας δίνονται, να παρουσιάσετε τις αντιδράσεις που προκλήθηκαν στην επαναστατημένη Πελοπόννησο από την κάθοδο του Δημητρίου Υψηλάντη έως και τη συγκρότηση των πρώτων παρατάξεων και Β, πώς οι αντιδράσεις αυτές εκφράστηκαν
στην πρώτη εθνοσυνέλευση της Επιδαύρου. Η πρώτη πηγή είναι κείμενο ενός ξένου συγγραφέα και το δεύτερο κείμενο, η δεύτερη πηγή από την ιστορία του ελληνικού έθνους. Πάμε λοιπόν στο Δ1α, τις αντιδράσεις που προκλήθηκαν. Όσο οι Έλληνες ήταν υπόδουλοι, σε γενικές γραμμές τηρούσαν κοινή στάση απέναντι στον κατακτητή. Όταν άρχισε η εκδίωση των Τούρκων, άρχισαν οι συγκρούσεις μεταξύ των μέχρι τότε ομονοούντων. Το βασικότερο ζήτημα αφορούσε το ποιος και πώς θα διαχειριζόταν πλέον την εξουσία. Μία σειρά γεγονότων που σχετίζονται με τη διαμόρφωση διαφορετικών απόψεων για το ζήτημα αυτό, οδήγησαν σε ένα προστάδιο διαμόρφωσης των πρώτων πολιτικών κομμάτων. Τα γεγονότα αυτά συνδέονται με την κάθοδο του Δημητρίου Υψηλάντη στην επαναστατημένη Πελοπόννησο ως πληρεξουσίου του αδερφού του Αλεξάνδρου, Γενικού Επιτρόπου της Φιλικής Εταιρείας, με σκοπό την ανάληψη της ηγεσίας της Επανάστασης. Όταν ο Δημήτριος Υψηλάντης έφτασε στην Ύδρα, οι Πελοποννήσιοι είχαν ήδη ορίσει από μόνοι τους κυβερνητικά όργανα τοπικής εμβέλειας και ο Υψηλάντης θέλησε να επιβάλλει ένα δικό του γενικό οργανισμό της Πελοποννήσου που θα του επέτρεπε να συγκεντρώσει τη στρατιωτική και την πολιτική εξουσία στα δικά του χέρια. Συγκεκριμένα λοιπόν μέσω του κειμένου Α, βλέπουμε ότι προβάλλεται η απέτηση του Δημητρίου Υψηλάντη για τη δημιουργία ενός κράτους που θα εμπεριέχει τις περιοχές που απελευθερώθηκαν και οι οποίες θα λειτουργούν υπό τον κυβερνητικό έλεγχο ενός κεντρικού συμβουλίου με διευρυμένες εξουσίες, προσανατολιζόταν σε μια συγκεντρωτική εξουσία υπό την ηγεσία του, χωρίς να καθορίζεται η χρονική διάρκεια αυτού του καθεστώτος. Προσανατολιζόταν σε μια συγκεντρωτική εξουσία υπό την ηγεσία του, χωρίς να καθορίζεται η χρονική διάρκεια αυτού του καθεστώτος. Και επεδίωκε τη στήριξη της αστικής τάξης. Οι πρόκριτοι φυσικά δεν το αποδέχθηκαν και με δυσκολία αποσοβήθηκε η σύραξη. Αιτίες της τάσης τους αναφέρονται στο κείμενο Α. Οι πρόκριτοι εστίαζαν μόνο στο καθεστώς της Πελοποννήσου, αντιπαρατέθηκαν στο όραμα του Υψηλάντη περί μιας μόνης εξουσίας με συγκεντρωτικά χαρακτηριστικά, είτε ενός εθνικού κοινοβουλίου. Αντίθετα, επεδίωκαν ένα συμβούλιο που θα ασκεί εξουσία αποτελούμενο από ισότιμα μέλη. Η αντίθεση μεταξύ των δύο πλευρών δεν είχε ως αντικείμενο μόνο το ποιος θα κατήχε πραγματικά την εξουσία, αλλά αφορούσε και τη δομή του υποίδρυση κρατικού οργανισμού. Ο Υψηλάντης πρότεινε τη δημιουργία συγκεντρωτικού συστήματος διακυβέρνησης, ώστε να μπορέσουν να εξασφαλιστούν οι οικονομικοί πόροι για τη συνέχιση του αγώνα και φυσικά η πειθαρχία στο στράτευμα. Σύμφωνα με το κείμενο Β, στόχος του Υψηλάντη δεν ήταν η εξάλειψη της επιρροής των προκρίτων, αλλά η δημιουργία μιας κεντρικής διοίκησης, κεντρικής λειτουργίας της οικονομίας, με τη συλλογή των εσόδων από την κεντρική κυβέρνηση, στρατόπεδα δηλαδή που να παρέχουν τροφοδοσία, να διαθέτουν πειθαρχία και έτσι να έχουμε τη δημιουργία ενός τακτικού στρατού. Μόνο με αυτόν τον τρόπο λοιπόν η Επανάσταση θα μπορούσε να έχει ένα αίσιο αποτέλεσμα και αυτό ήταν και ο λόγος της σφοδρής αντιπαράθεσης του Υψηλάντη με την πλευρά των προκρίτων. Θεωρούσε ότι οι τοπικιστικές τάσεις αποτελούσαν ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο για την οργάνωση του αγώνα. Συγκεκριμένα, στο δεύτερο κείμενο αναφέρεται, πρώτον, η απόρριψη από τον Δημήτριο Υψηλάντη της επιλογής των προκρίτων για τη δημιουργία μικρών ιδιωτικών στρατών, οι οποίοι λειτουργούσαν αποκλειστικά στα όρια που διαφέντευαν και δεν επέτρεπαν στην Επανάσταση να πάρει μια πανπελοποννησιακή διάσταση. Και δεύτερον, στο κείμενο Β αναφέρεται ότι αποτέλεσμα αυτής της πολιτικής θα ήταν ένα πολιτικό χάος, καθώς η εξουσία θα είχε πολυαρχικό χαρακτήρα και θα κυριαρχούσε η ασυδοσία και ένα πολύ στενό τοπικιστικό όραμα. Επιπλέον θα ενδυναμώνονταν ακόμη περισσότερο στο τοπικό επίπεδο οι πρόκριτοι και οι στρατιωτικοί, εξαιτίας των λαφύρων που θα μάζευαν από τις νίκες τους στο πολεμικό πεδίο, εξαιτίας των φόρων που θα συνέλεγαν στα μέρη στα οποία είχαν επιρροή και θα δημιουργούσαν ακόμα περισσότερα στρατιωτικά σώματα και μικροκαπεταναίους. Οι πρόκριτοι λοιπόν, έχοντας διαφορετικές επιδιώξεις, ήθελαν να είναι όλοι υπεύθυνοι για όλα. Συγκροτήθηκαν λοιπόν έτσι με αυτόν τον τρόπο οι πρώτες παρατάξεις. Στο ερώτημα Β που λέει πώς οι αντιδράσεις αυτές εκφράστηκαν από την πρώτη Εθνοσυνέλευση, έχουμε εκεί το προσωρινό πολίτευμα της Επιδαύρου, το πρώτο σύνταγμα της Επανάστασης, το οποίο ψηφίστηκε από την πρώτη Εθνοσυνέλευση
και έδωσε το 1822 λύση στο πρόβλημα της ηγεσίας του αγώνα με έναν αντιαπολυταρχικό χαρακτήρα που είχε και με τη θέσπιση βέβαια πολυαρχικής εξουσίας. Σύμφωνα λοιπόν με το κείμενο Γ, ψηφίστηκε σώμα αντιπροσωπευτικής διακυβέρνησης, προβλεπόταν η διάκριση των εξουσιών και η δημιουργία πολιτικής διοίκησης από δύο σώματα, το εκτελεστικό και το βουλευτικό. Παράλληλα όμως φανέρωσε και τις διαφωνίες των εκπροσώπων των επαναστατημένων Ελλήνων. Οι πρόκριτες της Πελοποννήσου συνασπίστηκαν με εκπροσώπους της στερεάς Ελλάδας, Δυτικής και Ανατολικής, εναντίον εκείνων που διεξήγαγαν την Επανάσταση, των κλέφτοκαπεταναίων, οι οποίοι είχαν τη δύναμη να τους αμφισβητήσουν. Ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος κατόρθωσε να γίνει ρυθμιστής της κατάστασης, έχοντας εξασφαλίσει για τον κύκλο του και για τους προκρίτους την εξουσία, ενώ αγνοήθηκαν ο Κολοκοτρώνης και ο Υψηλάντης. Πιο αναλυτικά, βάσει του κειμένου Γ, ο Δημήτρης Υψηλάντης εκλέχθηκε πρόεδρος του Βουλευτικού Σώματος, εκλογή η οποία θεωρείται υποβιβασμός. Ταυτόχρονα αγνοήθηκε πλήρως η συνεισφορά αλλά και η παρουσία της Φιλικής Εταιρείας στην Εθνοσυνέλευση. Δεν αναφέρθηκε σε κανένα γραπτό κείμενο, ενώ προτιμήθηκε ως σύμβολο του αγώνα η Αθηνά και όχι ο Φοίνικας, που ήταν το σύμβολο της Φιλικής Εταιρείας. Έτσι, δυστυχώς, δημιουργήθηκε ένα πάρα πολύ μεγάλο ρήγμα στις σχέσεις μεταξύ στρατιωτικών και προκρίτων. Δυστυχώς. Αυτές ήταν κάποιες ενδεικτικές απαντήσεις από τη δική μας φροντιστηριακή ομάδα. Ευχόμαστε να έχετε πάει, παιδιά, όλοι πάρα πολύ καλά, να έχετε γράψει το βαθμό που σας είναι αρκετός για να μπορέσετε να συγκεντρώσετε τον κατάλληλο αριθμό μορίων για να εισαχθείτε στις αντίστοιχες σχολές που θέλετε. Σας ευχόμαστε καλά αποτελέσματα και καλή τύχη, όχι μόνο στις πανελλήνιες εξετάσεις, αλλά και στη ζωή γενικότερα, που είναι πιο σημαντικό. Καλή συνέχεια!